Δεκέμβρη έκανα τη μαστογραφία μου και τον υπέρηχό μου. Ωστόσο, ήμουνα μία περίπτωση μοναδική. Εμένα όλες μου οι εξετάσεις ήταν καθαρές. Η αυτοεξέταση και η εξέταση από τη γιατρό ήταν τα πιο σημαντικά στην ίασή μου. Σε μία κίνηση ρουτίνας ένιωσα ένα βάρος στο αριστερό μου χέρι. Δεν μου άρεσε. Όταν επέστρεψα στο σπίτι, έκανα την καθιερωμένη αυτοεξέταση. Εκεί, κάπου συναντηθήκαμε. Η έγκαιρη διάγνωση στην αντιμετώπιση του καρκίνου παίζει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Ειδικά για τον καρκίνο του μαστού, αποτελεί και το κλειδί στη θεραπεία. Όταν βρούμε την νόσο σε αρχικό στάδιο, δηλαδή τοπικά μόνο στο μαστό, ο καρκίνος του μαστού μπορεί να αντιμετωπιστεί και να ιαθεί πλήρως. Η εμπιστοσύνη κερδίζεται. Η Αθηναϊκή Γενική Κλινική έχει ένα σύγχρονο κέντρο μαστού με εξειδικευμένο και καταρτισμένο ανθρώπινο δυναμικό. Το σημαντικότερο για μένα ήταν ότι δεν με αντιμετώπισαν σαν μία ακόμα ασθενή, αλλά σαν άνθρωπό τους. Πρέπει να εμπιστευόμαστε τη ζωή μας και την υγεία μας σε έμπειρα χέρια. Τώρα πια έχουμε και σύγχρονα κέντρα μαστού και εξειδικευμένους γιατρούς. Αυτή η δύναμη νομίζω είναι και το πιο ουσιαστικό κομμάτι της δουλειάς μου. Είναι αυτό που δίνει και σε μένα την ίδια, την ενέργεια και το κίνητρο να συνεχίζω καθημερινά στο έργο μου. Είναι αυτό που μου θυμίζει κάθε μέρα γιατί αγαπώ τόσο πολύ αυτό που κάνω. Να προσέχετε που αφήνεστε. Η αλήθεια είναι απλή. Thank you.